η περιοχή που βρισκόμαστε έχει ένα κανάλι εδώ πέρα, σχηματίζει και ένα νησάκι το Κάμπα, πάει έτσι κάπως παραλία με το Μόλδαβα. Είναι η λεγόμενη Βενετία της Πράγας. Κάνουν βαρκούλες μικρές εδώ πέρα, κάνουν βαρκάδες. Δεν είναι τα μεγάλα τα ποταμόπλια που κάνουν στο ποτάμι, αλλά κάνουν και εδώ πέρα. Λοιπόν, η γέφυρα του Καρόλου είναι η παλαιότερη γέφυρα της Πράγας. Χτίστηκε, άρχισε να χτίζεται το 1357 στις 9 Εβδόμου στις 5:31 το πρωί. Ήταν προληπτική τότε. Αυτό η ημερομηνία και που σας είπα. Μάλιστα. Διαβάζεται και ανάποδα, είναι καρκινικό και πάει ανά 2 προς τα πάνω και μετά κατεβαίνει προς τα κάτω. 1, 3, 5, 7, 9 και μετά 7, 5, 3, 1. 1357 στις 9 Εβδόμου 5:31 το πρωί. Ήτανε προληπτική, κάλεσε τους αστρολόγους του αυτός ο κύριος ο Κάρολος ο Τέταρτος και τους ζήτησε να του βρούνε μια τυχερή ας πούμε ημερομηνία για να βάλει το θεμέλιο λίθο ώστε η γέφυρα να αντέξει στον χρόνο. Και του βρήκανε αυτοί. Και έτσι και έκανε. Λοιπόν, άντεξε, στέκει μέχρι σήμερα. Η γέφυρα του Καρόλου βλέπετε και τα γάλματα πάνω είναι όλοι φτιαγμένοι από μπορόλιθο και αυτοί. Τα γάλματα που βλέπουμε πάνω είναι 30 συνολικά, έχουμε και ένα στο πλάι 31ο θα το δούμε, θα πούμε πάνω. Άρχισαν να τοποθετούνται φυσικά αργότερα, κυρίως το 18ο και 19ο αιώνα. Εντάξει, είναι 30 γάλματα ρωμαιοκαθολικών μορφών των Αγίων και θα πάμε να δούμε και 2 που δεν είναι φτιαγμένα από μπορόλιθο, είναι μπρούντζινα και μπορούμε να κάνουμε και ευχή στο ένα. Θα σας εξηγήσω όταν θα πάμε πάνω. Τώρα το σημείο που βρισκόμαστε εδώ πέρα είναι, βλέπετε πίσω έχει ένα μήλο. Ήταν αλευρόμήλος, το γύριζε αυτό το πράγμα και είχε μήλο μέσα. Είναι ο μήλος του διαόλου. Κάποιοι λένε ότι ο Μιλωνάς πουλούσε πολύ ακριβά τα αλεύρι του στους κατοίκους εδώ πέρα και το έλεγαν ο διάολος. Κάποιοι λένε ότι η γυναίκα του Μιλωνά ήταν διαολεμένη. Λοιπόν, έτσι στα σύντομα, το άγαλμα του Καρόλου του Τέταρτου κρατάει στα χέρια του την επιστολή που έπρεπε να του σφραγίσει ο Πάπας για να μπορέσει Πανεπιστημίου, της Βιβλιοθήκης του Πανεπιστημίου και της Ακαδημίας. Βλέπουμε εδώ αριστερά μας λοιπόν το Κοινοβούλιο της Βιέννης. Προσέξτε πάνω στο αέτωμα, θα δείτε τα αγάλματα τα οποία συμβολίζουν ουσιαστικά εκ του μακρόθεν τους Ολύμπιους θεούς, αλλά στην πραγματικότητα άμα κοιτάξουμε ακριβώς αφορά μέλη της οικογένειας των Αμπσβούργων και ο Δίας εδώ είναι ο Φραγκίσκος Ιωσήφ. Θεόφιλος Χάνσεν λοιπόν φιλοτέχνησε αυτό το ιστορικό κτίριο εδώ που βλέπουμε αριστερά μας. Μπροστά από το κτίριο η Αθηνά, η Θεά Αθηνά, η Θεά της Σοφίας με την επιφυσωμένη περικεφαλαία. 183 είναι οι έδρες. Θεόφιλος Χάνσεν είπαμε ο δημιουργός. Άμα το περπατήσει κανείς επάνω θα δείτε αγάλματα. Υπάρχουν και τα ονόματα των Ελλήνων ιστορικών που θα μπορέσει κανείς να το διαβάσει. Και από εδώ από την αριστερή πλευρά του κτηρίου είναι Λατίνη ιστορική και συγγραφής και φυσικά τα άλογα που προσπαθεί να νικήσει ο Αλέξανδρος, είναι ο Βουκεφάλας του Αλέξανδρου. Θεόφιλος Χάνσεν έλεγα λοιπόν 6 χρόνια στην Ελλάδα, τον έφερε ο Σίνας για να του φτιάξει το αρχοντικό του μέσα υπάρχουν ελεύθερα κοντσέρτα και να συζητήσει με τους γνωστούς φίλους του. Δεξιά μας το Εθνικό Θέατρο και παλιά το Αυτοκρατορικό Θέατρο, από εδώ καταγόταν και η
Φιλινάδα της Ίσης. Πάνω δεξιά στο αέτομα θα δείτε τον Θεό Απόλλωνα, το άγαλμα του Θεού Απόλλωνα με τη λύρα, και αριστερά μας θα δείτε το Δημαρχείο της πόλης σε νεογοτθικό, γερμανικό νεογοτθικό ρυθμό. Γερμανός ήταν ο μηχανικός Φρίντριχ Σμιτ το όνομα που έφτιαξε αυτό το Δημαρχείο. Και εδώ δεν ακούτε το άκρο, συζητάτε μεταξύ σας. Λίγο δεν έχουν το νόημα να παίζεις χαρτιά και τάβλη. Ήταν σημεία που συγκεντρωνόντουσαν οι καλλιτέχνες, οι διανοούμενοι, γινόντουσαν συζητήσεις, ανοιχτές συζητήσεις, αντιπαραθέσεις. Ήταν δηλαδή ένα κεντρική είσοδος εδώ. Μας οδηγεί στην αυλή, την πανεπιστημιακή αυλή, εσωτερική αυλή, η οποία περιβάλλεται με καμπύλες, αψίδες, καμάρες οι οποίες στεγάζουν 250 αγάλματα καθηγητών του Πανεπιστημίου, αλλά και παλαιούς συγγραφείς και φιλοσόφους. Εδώ έχουμε την αριστερή πτέρυγα, η οποία είναι η πτέρυγα των Λατίνων φιλοσόφων και των φιλοσόφων της Γεραιάς Αλβιώνης, δηλαδή των Βρετανών. Και αριστερά βλέπετε την εκκλησία του Τάματος, είναι Βοτίφκη, έρχεται το όνομά της στα γερμανικά, δηλαδή κάτι το οποίο έχει χαριστεί από κάποιον, δηλαδή είναι μια προσφορά, και αυτή η προσφορά είναι από τον Μαξιμιλιανό, τον αδελφό του Φραγκίσκου Ιωσήφου. Ο Μαξιμιλιανός, ο οποίος είπαμε δολοφονήθηκε στο Μεξικό το 1867. Προηγουμένως είχε γίνει απόπειρα δολοφονίας το 1854 μπροστά στην είσοδο την κεντρική, στην Καρυμπιακή πύλη, στην όπερα δηλαδή, να δολοφονήσουν τον Φραγκίσκο Ιωσήφ. Είχε αποτύχει αυτή η απόπειρα του Ούγκρου μαθητευόμενου εδώ στη Βιέννη, που μάθαινε ένα επάγγελμα του πολεμίστες του. Εδώ δεξιά μας, αυτό ήταν, το έφτιαξε να είναι ξενοδοχείο, αργότερα το πήρε ο Δήμος και το έκανε υπηρεσία του Δήμου, και τώρα έχει ξαναγίνει πάλι μουσείο πεντάστερο της αλυσίδας Κεμπίνσκι, κινούμενη αστυνομία, η εποχούμενη δηλαδή αστυνομία της πόλης της Βιέννης. Αυτός ο στρατόπεδος φτιάχτηκε μαζί με άλλους δύο. Όταν γεμίστηκε το τείχος, κάτι έπρεπε να υπάρχει για να βρίσκονται μέσα οι στρατιώτες, οι οποίοι προστατεύουν και δίνουν ασφάλεια στην πόλη. Λογικό ήταν αυτό, και έτσι φτιάχτηκαν τρεις. Ο ένας γκρεμίστηκε, οι δύο διασώζονται. Ο ένας είναι αυτός που είδατε και ο άλλος βρίσκεται στο κεντρικό σταθμό της πόλης της Βιέννης, στα νότια αυτής της πόλης, στον εξωτερικό βακτήριο. Και τώρα λοιπόν φτάσαμε στον κυρίως, ήταν λοιπόν οι Εβραίοι που κατοικούσαν εδώ. Σήμερα αριθμεί η εβραϊκή παροικία 8.000 άτομα, 6 με 8.000 άτομα. Οι περισσότεροι κατέληξαν ή στα στρατόπεδα συγκέντρωσης, δολοφονήθηκαν εδώ επί τόπου, ή όσοι πρόλαβαν νωρίς πριν το 1938 να φύγουν, προβλέποντας τον επερχόμενο κίνδυνο και από τον αυστροφασισμό και από τον ναζισμό. Εδώ δεξιά μας στο κτίριο το μοντέρνο βρισκόταν το ξενοδοχείο Μετροπόλ, το οποίο ήταν το κεντρικό κτίριο των SS, και γι' αυτό τον γκρεμίσανε λοιπόν οι Αυστριακοί μετά το τέλος του Παγκοσμίου Πολέμου και την ήττα των Γερμανών. Τον γκρέμισαν και έφτιαξαν αυτό το μοντέρνο κτίριο, διότι δεν ήθελαν να υπάρχει αυτός ο λεκές μέσα στο κέντρο της πόλης, και φυσικά δεν φτιάχτηκε ποτέ ξενοδοχείο με το όνομα Μετροπόλ στην Βιέννη. Εδώ τώρα είναι το πάρκινγκ στο οποίο θα σταθεί το λεωφορείο. Έχει πόδια νερά με καλή και ενδιάμεσα, με το ποτάμι και αυτός είναι πολύ επικίνδυνο να απαγορεύεται πάρα πολύ αριστερά. Αριστερά μας το πανέμορφο κοινοβούλιο τους, από τα 5 μέτρα πάνω στα 6 μέτρα. Είναι το σπίτι της χώρας, όπως το ονομάζουμε. Τα μάγανα είναι δικιά τους παραγωγή, ούτε παράθυνα και εσωτερικά.
Io